Φίλες και φίλοι του Sport Club, βρισκόμαστε στην Άνω Λαψίστα και έχουμε έρθει εδώ όπου βρίσκεται το Πατρικό και το γήπεδο που πρωτόπαιξε μπάσκετ ο υψηλότερος γιανιώτης καλαθοσφαιριστής. Ο λόγος για τον Νίκο Ντούγια. Πάμε να τον συναντήσουμε. Νίκο, βρισκόμαστε εδώ στο χώρο όπου πρωτόπαιξες μπάσκετ. Μπορεί οι μπασκέτες να μην υπάρχουν, αλλά πραγματικά εδώ είναι το Πατρικό σου, λίγα μέτρα παραπέρα. Εδώ ήταν το πρώτο γήπεδο. Εδώ πρωτόπιασες την Πορτοκαλί Θεά. Ναι, και εδώ έβαλες τα πρώτα σου καλάθια. Έμαθα τώρα, έκανα και ένα μικρό επιτόπιο ρεπορτάζ, εδώ έκανες και το πρώτο σου κάρφωμα. Ναι. Πολλά χρόνια. Για πες μας λίγο. Για να γυρίσουμε το χρόνο πίσω. Ναι, εδώ πέρα, ας πούμε, σε αυτό το σημείο και σε αυτό το σημείο εδώ κοντά στα Κάγκελα υπήρχαν δύο μπασκέτες. Οι οποίες τώρα έχουν μεταφερθεί πιο κάτω που θα δούμε στην πορεία. Εντάξει, εδώ είναι η Άνω Λαψίστα. Όπως ξέρουμε, είναι ένα ζωντανό χωριό. Έχουμε έναν καταπληκτικό ιερέα του Παπασπύρου που έχει κάνει τεράστια δουλειά και σε εκκλησίες και σε πνευματικό κομμάτι. Έχουμε έναν πρόεδρο, τον Χριστάρο, ο οποίος έχει κάνει τεράστια δουλειά εδώ στο χωριό για να το αναδείξει. Ένα σύλλογο που είναι πρόεδρος η Αγγελικούλα, η οποία και εκεί είναι πολύ δραστήριο σύλλογο που κάνει πολλές δραστηριότητες για τα παιδιά και για όλους εμάς. Και εδώ ήταν η αρχή, το 87 όπως όλοι. Εδώ ξεκινήσαμε. Να με ρωτήσω τώρα ποιο ήταν το ένασμα, ήταν η Εθνική Μπάσκετ, έτσι. Εννοείται. Εθνική Μπάσκετ. Εδώ, άμα δεις τώρα στο χωριό, εδώ στο καφενείο εδώ δεξιά, ας πούμε, μπορεί να πάνε κάποια άτομα που είναι 65-70 χρονών, που μέχρι και αυτά τότε, αν γυρίσει 30 χρόνια πίσω, είχαν μια μπάλα και εδώ προσπαθούσαν να παίξουν. Έστω και σαν σουτάραν, έστω σαν αράουτ, γιατί δεν γνωρίζαν, ας πούμε, ακόμα πώς είναι το μπάσκετ. Γιατί ποδόσφαιρο οι περισσότεροι είχαν μια επαφή. Εσύ έπαιξες όμως και νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, πρέπει να είσαι ο υψηλότερος γιανιώτης που έπιασε μπάλα μπάσκετ. Έτσι, και σταδιοδρόμησε, έπαιξε σε υψηλό επίπεδο. Πιθανόν. Τώρα να σου ρωτήσω κάτι. Πότε κατάλαβες ότι το μπάσκετ είναι το άθλημα που σου ταιριάζει? Όχι, ή ξαφνικά το 87 μετά την επιτυχία της Εθνικής πήρες μια μπάλα μπάσκετ και άρχισες? Εκεί το γνώρισα το άθλημα, αλλά είχα τρέλα. Ήμουν μέρα νύχτα εδώ. Μέρα νύχτα εδώ. Δηλαδή θυμάμαι τρίτο σχολείο μου μια μπάλα στα χέρια. Το είχα μεγάλη αγάπη. Που θυμάμαι τώρα έτσι χαρακτηριστικά, ο αδερφός μου έκανε ένα δώρο. Ο αδερφός μου σούρταν με το ποδόσφαιρο, μου έκανε μια μπάλα ποδοσφαίρου. Υποτίθεται δώρο για τα Χριστούγεννα. Αλλά υποτίθεται, ξέρεις, πιθανόν να ήθελα να παίξω ποδόσφαιρο. Αλλά θυμάμαι ήταν και ακριβή μπάλα. Που με το που την πήρα είχε πολύ καλή επαφή, έστω παρόλο που ήταν ποδοσφαίρο, και άρχισε να παίζω μπάλα με αυτή. Συνέχεια μπάσκετ, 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 μπάσκετ. Και εντάξει, ήταν και το χωριό, ίσως και τα παιδιά που το αγαπήσαν, παρόλο που παίζαμε και ποδόσφαιρο. Γενικά είχαμε έτσι έντονα παιδικά χρόνια και αθλητικά χρόνια. Η μάνα σου σε κυνήγαγε καθόλου? Να γυρίσεις σπίτι, να διαβάσει. Συνέχεια. Αλλά την έγραψε. Το σπίτι είναι δίπλα. Ξέρεις, η φωνή ακουγόταν κατευθείαν. Άρα. Εντάξει. Και σε κέρδισε λοιπόν το μπάσκετ. Φαντάζομαι ότι λόγω ύψους δεν είχες και πολλές επιλογές. Δεν θα το έλεγα. Να σου πω αλήθεια, δεν το σκέφτηκα έτσι. Απλά μου άρεσε, το αγάπησε και. Δεν είχα σκοπό να ασχοληθώ επαγγελματικά. Αυτό ήρθε μόνο του. Ειδικά όταν αγαπάς κάτι το οποίο που βλέπεις ότι υπάρχει και μια προοπτική αργότερα, ακολουθείς τα βήματα. Δηλαδή όλη η πορεία ήταν βάσει της αγάπης που είχε βάθει. Τώρα με τους υπόλοιπους συμμαθητές σου εκεί στο σχολείο υπήρχαν έρηδες, αντιπαραθέσεις, κέρδιζε πάντα η δική σου η ομάδα, επέλεγες εσύ τους συμπαίχτες σου, πώς γινόταν? Εντάξει, συνήθως, ειδικά εδώ στο χωριό τώρα, συνήθως προσπαθούσες να πας. Εντάξει, δεν υπήρχε τόσο πολύ ανταγωνισμός, όπως καταλαβαίνεις. Και επειδή μέσα στο καλάθι ήταν δύσκολα πολύ τα πράγματα για οποιονδήποτε είχα απέναντί μου, προσπαθούσα να σουτάρω πολύ απ' έξω. Και αυτό ίσως, να σου πω αλήθεια, με βοήθησε και να βελτιώσω το σουτ. Καλά, υπήρχε περίπτωση να σε μαρκάρει κάποιος, μπορούσε να σε μαρκάρει κάποιος? Τώρα δεν θυμάμαι. Τώρα, εντάξει. Απλά εγώ πέρναγα καλά. Εγώ το διασκέδαζα τώρα ο αντίπαλος και τα άλλα παιδιά προφανώς και αυτοί. Νίκο, αποφασίζεις να ασχοληθείς με τον μπάσκετ λίγο πιο οργανωμένα. Πότε εντάσσεσαι σε μια ομάδα, πότε ομαδοποιείται αυτή σου επιθυμία να παίξεις μπάσκετ και να όλο αυτό να γίνει λίγο πιο συγκεκριμένο? Βασικά είχα το προνόμιο να είμαι στο αθλητικό γυμνάσιο, τότε που υπήρχαν αθλητικά γυμνάσια. Εκεί γνώρισα κάποια παιδιά και μου είπαν να πάω να ασχοληθώ και σε κάποιο σύλλογο. Πήγα, ξεκίνησα, τα πράγματα ήταν ενθαρρυντικά, τα πήγαινα αρκετά καλά θα έλεγα. Και μετά τα πράγματα πήραν την πορεία, πώς εξελίχθηκαν. Το αθλητικό γυμνάσιο ήταν πρόκριμα, δηλαδή. Ναι. Τότε όσοι ήταν καλοί στον αθλητισμό πήγαιναν στο αθλητικό γυμνάσιο, πώς ήταν δηλαδή το σύστημα? Μπορεί να το πεις και έτσι. Ναι, μπορεί να το πεις και έτσι. Απλά εκεί με γνώρισαν, είδαν ας πούμε και τα προσόντα. Ήμουν ψηλός αρκετά, ας πούμε, δεν μπορούσα να περάσω και παρατήρητος. Και με τα παιδιά που ήμουν στην ομάδα μπάσκετ στο αθλητικό γυμνάσιο, γιατί για μπάσκετ πήγα.
μου προτείναν να πάω σε κάποια ομάδα που ήδη ήταν αυτά πριν. Και κάπως έτσι ξεκίνησε. Αυτό το boy πότε το όριξες? Δηλαδή την εκτόξευση αυτή πότε την έκανες? Γιατί κάθε παιδί έχει ένα... Από μωρό. Από μωρό. Από μωρό ήμουν ένα κεφάλι πάνω από όλους. Γιγαντομωρό. Μπορεί να το πεις και έτσι. Ένα κεφάλι πάνω από όλους. Πάνω από όλους. Σε όλη τη ζωή. Υπήρχαν έτσι συγγενείς άνθρωποι. Δηλαδή θυμάμαι 13 χρονών, 12 χρονών ήμουν ένα 87. Άρα μπορεί να καταλάβεις ότι μέχρι τα 17-18. Υπήρχαν έτσι άνθρωποι στο σπίτι, συγγενείς, γονείς σου ίσως. Προπάπους. Οι οποίοι έμοιασες. Πήρες το γονίδιο. Ο προπάπους μου λέγανε ήταν 2 μέτρα. Από αυτόν υποτίθεται. Πήρες το γονίδιο. Ναι. Τώρα, άνθρωποι οι οποίοι κατήφθηναν τους γονείς σου να σε στείλουν σε μια ομάδα μπάσκετ, υπήρχαν ή αυτό έγινε αυθόρμητα? Όχι, αυτό είναι το σημαντικό, ότι είχα γονείς εξαιρετικούς για μένα, γιατί δεν με πείσαν ποτέ να κάνω τίποτα. Δηλαδή, μόνο και μόνο ότι κρατούσα μια διακριτική στάση στα θέλω μου, αυτό με βοήθησε να κάνω πραγματικά αυτό που θέλω. Δηλαδή, αν έβλεπα τους γονείς μου να το είχαν πάρει τόσο σοβαρά ότι όχι, το παιδί μου έχει προσόντα, πρέπει να βάλει λεφτά από αυτό κλπ. Προφανώς θα είχα σταματήσει. Γιατί ήμουν και ένας χαρακτήρας που, ειδικά όταν ήμουν μικρός, ήμουν πολύ κλειστός και δεν δεχόμουν πολύ πίεση σε κάποια πράγματα. Δηλαδή, σκέψω ένα απλό παράδειγμα ότι όταν ξεκίνησα σε ομάδα κλπ. Και ήρθαν κλείσει από εθνική, από κλιμάκια εθνικής, παιδών, εφήβων κλπ. Δεν μπορούσα να φύγω εύκολα από το σπίτι. Δηλαδή, αν μπορεί να σκεφτεί κάποιος ότι στα 15-16 μπορεί να έκλαιγα, και αυτό το λέω για παιδιά τα οποία μπορεί να νιώθουν το ίδιο με εμένα, μπορεί να έκλαιγα για να φύγω και να πάω κάπου μόνος μου, έστω και αν ήταν στην Άρτα, να σου καταλάβεις, τόσο κοντά, και αυτό μου δημιούργησε πολύ δυσκολία. Δεν ξέρω πώς έγινε στην αρχή, και από εκεί που δεν μπορούσαμε να φύγω, να πάω μόνος μου στην Άρτα. Μετά έφτασα μέσα σε 2-3 χρόνια να πάω στην Αμερική. Ναι. Αυτό δηλαδή, ίσως... οι γονείς σου δεν σε άγχωναν με λίγα λόγια. Σε άφηναν. Όχι, δεν με άγχωναν. Να τραβήξει μόνο τον δρόμο σου. Αυτό ακριβώς. Δεν τους ενδιέφερε αν θα παίξω επαγγελματικά μπάσκετ, δεν τους ενδιέφερε τίποτα. Το μόνο πράγμα που τους ενδιέφερε ήταν να είμαι χαρούμενος και ευτυχισμένος. Βέβαια, προφανώς είχαν ανησυχία γιατί θα ακολουθήσω αργότερα στον δρόμο. Αλλά επιβλέπω ότι το αγαπούσα πάρα πολύ αυτό το. Αυτό το πράγμα που έκανα και το έκανα με πολύ ένταση και ήμουν δοσμένος πάνω σε αυτό, με αφήσανε. Βέβαια, ένα κακό που είχε όλη αυτή η ιστορία είναι ότι δεν ήμουν πολύ καλός μαθητής και αυτό... Πρόλαβες την επόμενη ερώτησή μου, συνδυαζόταν το μπάσκετ με καλές μαθητικές επιδόσεις ή ήταν δύσκολο κομμάτι? Συνδυαζόταν, απλά είχα κακούς, ξέρεις, τότε, εκείνα τα χρόνια... Πήγες να πεις κακούς? Παιδαγωγούς, όχι δασκάλους. Ναι. Απλά όταν είσαι ένα παιδί το οποίο είχε από τα 15-16 προτάσεις, θυμάστε τότε τον μπάσκετ 95-96-94, ήταν το νούμερο ένα πρωτάθλημα στην Ευρώπη, ναι, το ελληνικό, ναι, μπάσκετ. Ναι, ναι, ναι. Άρα αναγκαστικά υπήρχαν και πολλά χρήματα. Και όταν ακουγόταν χρήματα κάθε καλοκαίρι, ότι τόσα πρώτες για τον Ντούγια, τόσα πρώτες κλπ. Κάποια στιγμή σου λένε προπονητές, δεν θες τα γράμματα, παρά τα γράμματα, εσύ θα βγάλεις λεφτά, ας πούμε, θα ζεις από αυτό. Πάλι στο ξαναλέω, δεν ήταν ο στόχος μου να γίνω επαγγελματίας, γιατί το έκανα πάλι γιατί το αγαπούσα. Αλλά όταν ένα παιδί 14-15 χρονών έχει τέτοια επιρροή και από ανθρώπους οι οποίοι όταν έχεις ένα δάσκαλο, είτε είναι ο γυμναστής είτε είναι οτιδήποτε, έχεις ένα σεβασμό, υποτίθεται είναι δάσκαλός σου. Άμα σου το λέει αυτός που προσπαθεί να σε διδάξει αυτό το πράγμα, κάποια στιγμή και εσύ το ενστερνίζεις. Κάπως έτσι το ενστερνίστηκα, δεν ασχολούμαι καθόλου με το σχολείο και δόξα τω Θεώ κάνω το σταυρό μου, ήρθαν έτσι τα πράγματα που πήγα Αμερική και παράλληλα με τον μπάσκετ σπούδασα κιόλας. Πάμε τώρα να μπούμε μέσα στο γήπεδο, εδώ που μεταφέρθηκε μάλλον το γήπεδο, έτσι δεν ήταν εδώ. Ναι. Πάμε λίγο να μπούμε στο φυσικό σου χώρο. Ναι. Πάμε. Λοιπόν, για πάμε προς το κέντρο έτσι του γήπεδου, να θυμηθείς μάλλον και να μοιραστείς μαζί μας πώς ξεκίνησε όλο αυτό, γιατί μας είπες ότι ήσουν ένα συνεσταλμένο παιδί, ένα παιδί το οποίο αγχωνόταν, δεν έβγαινε έξω από τα γεωγραφικά όρια της πόλης του, ούτε στην Άρτα δεν έφτανες. Καθόλου κοινωνικό. Ναι, και ξαφνικά βρέθηκες από τα Γιάννενα, 17-18 χρονών, να κυνηγάς το μεγάλο όνειρο στην Αμερική. Αυτό πώς έγινε τώρα, δηλαδή μιλάμε ότι πήγες από το ένα άκρο στο άλλο. Αυτή η ακροβασία πώς συνέβη? Αυτό ήταν μονόδρομος για μένα. Δηλαδή θα πήγαινα στην Αμερική, θα σταμάταγα να παίξω στο μπάσκετ. Γιατί, γιατί δηλαδή, υπήρχαν το πολλά το προβλήματα και το διάστημα, ας πούμε, και με την ομάδα μου και γενικότερα. Ή θα έπρεπε να πάω εκεί. Ή θα έπρεπε να σταματήσουν να παίζουν, δεν υπήρχε κάτι άλλο. Είχες πέσει πάνω σε κανένα παράγοντα από. Εντάξει, από αυτά, παλιά συνέβαιναν. Καρφιτσόλα δελτία. Παλιά συνέβαιναν, τώρα είναι. Και τώρα. Πιο... Εντάξει, τώρα δεν είναι τόσο. Τώρα δεν υπάρχουν τέτοια συμφέροντα. Τώρα. Εντάξει, δεν... Ήταν μια κακιά στιγμή νομίζω τότε. Εντάξει, για καλό. Δηλαδή τελικά τα πάντα όλα γίνονται για καλό. Mm-hmm. Δεν ρίχνουν ευθύνες, ας πούμε, δεν κρατάμε κακίες και τέτοια πράγματα. Με βοήθησε αυτό το πράγμα. Θυμάμαι
Απλά καθόμουν μέχρι αργά το βράδυ, ας πούμε, να βλέπω έτσι, NCAA και λοιπά που βάζανε σε ένα συνδρομητικό το κανάλι που είχε ο αδερφός μου, ένα μαγαζί. Και ήταν τα πρώτα βήματα τότε του συνδρομητικού. Ναι, ναι, τότε. Ναι. Και έδειχνε κολυγιακό. Έβλεπε κολυγιακό και ήθελα να δω πού θα πάω να παίξω. Είχε στόχες. Ναι. Απλά ήταν τρέλα όλο το πώς συνέβηκε. Γιατί υποτίθεται πας στην Αμερική μέχρι και τότε ήταν πολύ δύσκολο να πας και βίζα. Δεν υπήρχαν πολλοί αθλητές τότε που φύγανε από την Ελλάδα για να πας στην Αμερική να παίξεις. Ήταν πολύ δύσκολο. Είχε πολύ γραφειοκρατία. Όταν εγκρίθηκε τελικά η βίζα, γιατί δεν είχε εγκριθεί κατευθείαν, την πρώτη φορά μου ήρθε ανάκυρο, την επόμενη εγκρίθηκε. Μέσα σε 2-3 μέρες έπρεπε να φύγω. Εγώ δεν το είχα συνειδητοποιήσει όλο αυτό το πράγμα. Και τώρα να φύγει σε μια χώρα που δεν ήξερα να μιλάω καθόλου αγγλικά. Δεν είχα ιδέα. Δηλαδή, υποτίθεται ο στόχος ήταν να σπουδάσω, όχι να πάω να παίξω μπάσκετ. Δηλαδή, αυτό γράφει η βίζα. Ότι ήταν μια μαθητική βίζα. Αλλά... Χρειάστηκε διαδικασία για να το καταφέρει αυτό, δηλαδή να βγάλει βίζα. Ναι, γιατί αυτό έκανα το λάθος στην αρχή όταν με ρώτησαν για ποιο λόγο θα πας στην Αμερική. Του είπα ότι θέλω να πάω να παίξω μπάσκετ. Και αυτό ήταν η λάθος απάντηση. Γιατί έπρεπε να σου πει ότι έπρεπε να πάω να σπουδάσω. Μου το σφραγίσαν και μετά πρέπει να ξαναπάω. Και σε δυσκόλεψαν ακόμη περισσότερο. Ναι. Οι γονείς σε στήριξαν σε αυτό το βήμα, δηλαδή σου είπαν Νίκο, φύγε. Κυνήγα το όνειρό σου, εντάξει, δεν θα το πάνε έτσι ακριβώς. Ας πούμε αλήθεια, με βοήθησε πολύ και ο αδερφός μου, γιατί είχα τον αδερφό μου που είχε και αυτό στο μέρος μου και άρα είχαν κάποιο πίσω για να τους κρατάει. Βλέπαν ότι το ήθελα τόσο πολύ. Αυτό είναι τρέλα. Δηλαδή, τώρα μου το έλεγε μόνο το παιδί μου, χωρίς να το δει αγγλικά κλπ. Ας πούμε ότι θέλω να σηκωθώ να φύγω πάω Αμερική. Χωρίς να... Τώρα, εντάξει, Αμερική τη βλέπαμε μόνο στις ταινίες, τη βλέπαμε μόνο στο Hollywood κλπ. Εντάξει, εγώ δεν ξέρω αν το έκανα αυτή τη στιγμή που μου μιλάω. Αν θα δίνει την άδεια. Αυτή μου το έκανα και αυτό έπαιξε τεράστιο ρόλο σε μένα. Γιατί ξέρεις, όταν έχει γονείς οι οποίοι δεν είχαν. Εντάξει, ο πατέρας μου απλός άνθρωπος ήταν. Πώς το πω, στη Γερμανία πάλευε χρόνια ήταν μετανάστης με τη μητέρα μου, ας πούμε. Μετά ήρθαμε εδώ και γεννηθήκαμε. Ξέρεις, έβλεπε όλο αυτό πόσο πολύ το αναζητούσα. Και ήρθαν έτσι τα πράγματα που απλά έφυγα. Βέβαια, όταν ήρθα τον πρώτο χρόνο πίσω και βλέπω τη μάνα μου, είχε ασπρίσει, είχε μεγαλώσει 10 χρόνια. Και μου λέει ο αδερφός μου, εγώ δεν στο είχα πει, μου λέει. Την αγωνία της. Ναι, μου λέει, οι γονείς είχαν για νεκρό, μου λέει. Δεν το πίστεψαν αυτό ποτέ. Αφού θυμάμαι όταν πρώτο έφυγα, πρώτη φορά είδα τον πατέρα μου να δακρύζει και σηκώνει και φεύγει, ας πούμε, μακριά για να μην τέτοιο. Αλλά το θέμα είναι ότι από το Θεό ήταν που εγώ δεν κατάλαβα τίποτα πώς έφυγα. Γιατί στο ξαναείπα, δεν ήμουν παιδί το οποίο μπορούσα να φύγω εύκολα από το σπίτι. Mm-hmm. Βέβαια αυτό το είχα βελτιώσει πολύ μέχρι τα 17 μου. Αλλά από εκεί και πέρα όμως το πρόβλημα. Και πάλι θέλει μεγάλα κουράγια στα 17 σου να σηκωθείς, να φύγεις να πας στην άλλη άκρη τώρα της γης. Ναι, δύσκολα ήταν. Δύσκολα. Εντάξει, το καλό είναι ότι έτσι όπως θυμάμαι τον εαυτό μου, ότι έμαθα πολύ γρήγορα τη γλώσσα. Που δεν περίμενα να τη μάθω τόσο γρήγορα για να μπω σε κανονικά εκπαιδευτικό και ακαδημαϊκό περιβάλλον. Αυτό βοήθησε πολύ. Με βοήθησαν πολύ συμπαίκτες μου και γενικά με βοήθησε πολύ η πίεση που αντιμετώπισα εκεί. Εκεί τα πράγματα ήταν επαγγελματικά, δηλαδή εκεί δεν σε ένοιαζαν. Πήγες από το ερασιτεχνικό στο επαγγελματικό κατευθείαν. Μπήκες δηλαδή. Είχα απαιτήσεις. Μπήκες σε διαδικασία πρωταθλητισμού κατευθείαν. Την επόμενη μέρα. Μη σου πω την ίδια μέρα που ήρθα, πήγαμε, με βουτήξαν το αεροδρόμιο και πήγαμε στο γυμναστήριο. Για κάνε λίγο focus τώρα στις στιγμές εκεί. Ήρθε η Αμερική ξαφνικά. Και μέσα σε 3 χρόνια, αν δεν κάνω λάθος, παίρνεις δαχτυλίδι πρωταθλητή. Σε 2 χρόνια. Το δεύτερο χρόνο πήγαμε. Ναι. Με το κολέγιό σου, με τον Ντάλλας. Ναι, είχαμε ένα εξαιρετικό προπονητή, πολύ σκληρό. Ίσως τον πιο σκληρό άνθρωπο που έχω δει ποτέ, που έχω γνωρίσει ποτέ στη ζωή μου. Αλλά σκληρός με. Πώς το πω. Δηλαδή ήταν απίστευτα απαιτητικός. Δηλαδή, αν ήξερε ότι μπορούσε να του δώσει 10, έπρεπε να πάρει 15 από σένα. Όχι 9 ποτέ. Αυτό βέβαια δεν μπορούσε να σου δείξει ότι στην πορεία κατάλαβα πόσο πολύ νοιαζόταν για όλους μας. Γιατί όλοι μας, ας πούμε, ήμασταν. Δηλαδή, σκέψου, τον πρώτο χρόνο κάναμε 8 ήττες και τη μία ήττα που κάναμε για να αποκλειστούμε, ας πούμε, κτλ. Τη ζούσαμε κάθε μέρα μέχρι να ξεκινήσει η επόμενη χρονιά. Αυτό το πράγμα μας έδεσε πολύ με όλους τους παίχτες μας. Δηλαδή, ήμασταν μια γροθία, μια οικογένεια που ακόμα και τώρα έχουμε πάρα πολύ καλές επαφές και πολύ καλές. Σχέσεις. Για παράδειγμα, στο ένα από τα κάμπ που είχα κάνει, ας πούμε, και έρθω τον Ζωναθαρίδη, ο οποίος ήταν συμπαίκτης μου, είχαμε παίξει μαζί και στην Ολλανδία. Αυτή η πίεση απέδωσε, δηλαδή σου βγήκε σε καλό. Φτάσατε στους τελικούς, ναι. Κερδίσατε, πήρες δαχτυλίδι. Για μένα, ναι, πήραν δαχτυλίδι. Νομίζω μένα, ότι αυτό πρέπει εντάξει, να. Δεν θα το σκεφτώσουν ποτέ. Δηλαδή θα το έχεις καν ονειρευτεί. Θυμάμαι, πήρα τη μάνα μου τώρα. Είχαμε τελειώσει τους τελικούς, θυμάμαι 10-11 η ώρα, ξέρω εγώ. Την πήρα τηλέφωνο, βέβαια εδώ ήταν χαράματα. Στο μάνα πήραμε πρωτάθλημα. Λέει, τι είναι αυτό, μου λέει. Μου λέει, πήραμε πρωτάθλημα. Εντάξει, λέει, αφού είσαι χαρούμενος, μου λέει, εντάξει, θα πει κάτι καλό θα είναι. Ναι. Εντάξει, αυτό το ρόλο, στο ξαναλέω, η εμπιστοσύνη που σου δείχνουν οι γονείς
ειδικά όταν είσαι σε μια μικρή ηλικία, ξέρεις, στην Αμερική, ειδικά εκείνα τα χρόνια θα μπορούσες να μπλέξεις εύκολα σε πάρα πολλά πράγματα. Ειδικά όταν είσαι. Είχε προκλήσεις, ε. Απίστευτες προκλήσεις και τώρα μπορεί να είναι τριπλάσια και δεκαπλάσια προκλήσεις. Πώς τα πέφυγες όλα αυτά, πάρτι έτσι. Όχι, πάρτι εντάξει, τα πάρτι τα κάναμε. Αλλά μπορεί να κάνεις και πάρτι, αλλά μπορεί να είσαι πάντα, ξέρεις, να είσαι προσεκτικός, να μην μπλέξεις όλα τα υπόλοιπα. Αυτό ήταν πάντα στο μυαλό μου, ότι από τη στιγμή που μου δώσαν τέτοια ευκαιρία, μου δώσαν τη δυνατότητα να κάνω τον όνειρό μου, με εμπιστευτήκανε, δεν ήθελα ποτέ να γυρίσω πίσω και να πω: κοίταξε να δεις, ο γιος του Τάδε, ο Παναγιώτη του Ντούγια, ξέρω εγώ, έμπλεξε με το ένα, έμπλεξε με το άλλο. Γενικά δεν ήθελα να ακουστεί τίποτα. Είχε σκληρό κίνητρο εσωτερικό. Ναι, είχα σκληρό κίνητρο εσωτερικό. Ίσως αυτό έπαιξε μεγάλο ρόλο και πολλές φορές ακόμα και τώρα. Και ξέρεις, αυτό θα το προστάω πάντα. Γιατί ξέρεις, είναι. Πάλι ξαναλέω τη λέξη προνόμιο, ότι με ευλόγησε ο Θεός και κάνω πάντα αυτό που ήθελα να κάνω. Δηλαδή αυτά που αγαπάω, αυτά κάνω και τώρα. Και μέσα από αυτή την ιστορία κατάφερα και να ζήσω από αυτά. Αυτό είναι το θέμα. Έχεις μεγάλη αθλητική διαδρομή. Μετά την Αμερική ακολούθησαν πολλοί σταθμοί. Τουρκία, Ρωσία, Τουρκία. Ισπανία, ναι. Γερμανία, Ιρλανδία. Συνυπήρξες με συμπαίχτες θρύλους, με μεγάλα ονόματα. Μιχαήλοφ, Καράσεφ, αν δεν κάνω λάθος. Είχες προπονητή Σεργέι Μπέλοφ. Νομίζω ότι λίγοι βρίσκονται στη θέση σου με τόσο μεγάλες παραστάσεις και είσαι γενικά μια διαδρομή και είσαι σημείο αναφοράς. Για παράδειγμα, στην Τουρκία ήσουν ο πρώτος Έλληνας παίχτης που έπαιξε επαγγελματικά εκεί. Δεν το γνώριζα αυτό. Τώρα, αν γυρίσεις τον χρόνο πίσω, μπορείς να θυμηθείς δύο έτσι, πολύ μεγάλες στιγμές, δύο-τρεις μεγάλες στιγμές που στιγμάτισαν την αθλητική σου διαδρομή και αντίστοιχα δύο-τρεις που θα ήθελες να τις ξεχάσεις οπωσδήποτε. Να τις μοιραστείς λίγο μαζί μας. Τώρα, να σου πω, δεν θέλω να μιλήσω για το πρωτάθλημα, που εντάξει ήταν κάτι πολύ σημαντικό. Μπορεί να ήταν κάτι άλλο. Ναι, δηλαδή αυτό που μου στιγμάτισε ακόμα τόσο στο μυαλό μου πάντα ήταν τον προπονητή μου, αυτό που σας είπα ότι ήταν πολύ σκληρός. Ειδικά με εμένα ήταν πολύ πιο σκληρός από όλους τους άλλους. Δηλαδή αυτό το λένε και οι συμπαίχτες μου. Και ήταν πολύ σκληρός για όλους τους άλλους, γιατί εγώ ήμουν από την Ελλάδα και ήμουν ένα παιδί το οποίο πάλευα σε μια χώρα τελείως ξένη για μένα. Και υπήρχαν κάποια παιδιά τα οποία δεν άντεχαν την πίεση. Και αυτός έπρεπε να με πιέσει, δηλαδή με πίεζε σε τέτοιο βαθμό. Γιατί θυμάμαι, το είπε στο τέλος, ότι σε πίεζα για να δουν αυτοί που είναι εδώ στα σπίτια τους. Που δεν μπορεί να αντέξει την πίεση. Ναι. Και θυμάμαι στο τέλος, όταν πήρα το πρωτάθλημα κλπ. Ήταν το σημαντικό. Να σου το ξεκινήσω αλλιώς. Πριν πάμε στους τελικούς. Στους τελικούς είχαμε παίξει έναν αγώνα που τον κερδίσαμε στον Πόντο. Και εγώ ήμουν τραγικός εκείνον τον αγώνα. Και με καλεί στο γραφείο την επόμενη μέρα και μου λέει: κοίταξε να δεις, από τη στιγμή που έκανες μια τέτοια παρουσία, που δεν υπάρχει λόγος να έρθεις μαζί μας στους τελικούς κλπ. Στη Νέα Υόρκη που θα πηγαίναμε. Γιατί δεν μπορώ να πληρώνω μυστήριο για σένα τώρα να πας να τέτοιο. Εντάξει, εγώ έπεσα στα σύννεφα, ξέρω εγώ, το περιμέναμε. Εντάξει, πηγαίνω έξω. Έτρεμα ολόκληρος. Και λέω: θα το περιμένω μια ζωή αυτό το πράγμα και δεν θα μπορούσα να τον ακολουθήσω στην παίχτη μου. Λέει: να σου παίξει, μου τον πιστεύεις κλπ. Τέλος πάντων, δεν ίσχυε αυτό το πράγμα. Ναι, αλλά μένα μου είχε καρφωθεί στο μυαλό. Είχα κάνει πολύ ωραία τουρνά τότε που πήραμε και το πρωτάθλημα και θυμάμαι όταν πήγα να με αγκαλιάσει, δεν πήγα ούτε καν να το δω μπροστά μου. Ξέρεις, ήθελα να τον. Δεν ήθελα να τον βλέπω. Και θυμάμαι όταν φύγαμε τελευταία μέρα. Είχε καλέσει τέσσερα άτομα και εγώ στο σπίτι του για να μας κάνει το τραπέζι. Και θυμάμαι όταν φύγαμε που και με αγκαλιάζει, θα έλεγε ήταν πατέρας και μου βάζει τα κλάματα και μου λέει: να ξέρεις, είχα σαγιό μου. Μπορεί να νομίζω οτιδήποτε, αλλά στην πορεία θα καταλάβεις ότι όλα αυτά που έκανα είχαν ένα σκοπό. Συγκινήθηκες εκεί? Όχι. Καθόλου. Γιατί θυμόσαι όλα όσα είχαν προηγηθεί. Ήταν πρόσφατα όλα. Όχι, δεν συγκινήθηκα καθόλου. Αλλά αυτό το πράγμα ξέρεις, στην πορεία, γιατί ξέρεις όταν μετά φεύγεις από όλο αυτό. Και αποφορτίζεσαι, τότε καταλαβαίνεις βήμα-βήμα την κάθε στιγμή ότι όλα αυτά γίνανε για κάποιο σκοπό και όντως εμένα με βοηθήσαν. Πάντως, μεγάλη αθλητική διαδρομή, το είπα και λίγο νωρίτερα, Ural Great, Gestepe, ομάδες οι οποίες δεν είναι αμελητές ποσότητες. Ναι. Όσο έτσι, σημαντική ήταν η αθλητική σου διαδρομή, τόσο απότομο ήταν το τέλος. Ναι. Γιατί? Τραυματισμοί. Οι τραυματισμοί ήταν ο ανασταλτικός παράγοντας. Ναι, δεν μπορείς να επανέλθεις ποτέ. Όχι. Και αυτό ήθελα να καταλήξω, ότι όταν υπάρχει προπονητής ο οποίος. Δίνει κίνητρο σε ένα παιδί να σταματήσει το μάθημα, το σχολείο. Αυτός είναι εγκληματίας για μένα. Ελπίζω να μην υπάρχουν πολλοί αυτή τη στιγμή. Δεν μπορείς ποτέ να πεις σε ένα παιδί παράτα τα μαθήματα και ασχολείσαι μόνο με τον αθλητισμό. Δεν υπάρχει ποτέ αυτό το πράγμα. Εγώ στο ξαναλέω που δεν ήμουν παιδί το οποίο το είχα βάλει πρωτεύον για να σπουδάσω. Άσχετα αν μπορούσα, δεν μπορούσα. Και τι έγινε στο τέλος που κατάφερα και πήρα το πτυχίο. Δηλαδή, του στερείς λες μια εναλλακτική. Εννοείται. Δηλαδή μπορεί το πτυχίο να μην το χρειαστείς ποτέ. Δηλαδή μόνο όμως κάποιες γνώσεις και κάποια πράγματα που μπορεί να έχεις μάθει. Προφανώς εμένα με βοηθήσαν να στήσω την Ακαδημία. Δεν ήξερα πώς στήσω μια Ακαδημία. Αυτό είναι και μήνυμα προς τους γονείς που στέλνεις. Προφανώς. Δηλαδή, σίγουρα μπορεί να τα συνδυάσω και τα δύο. Δηλαδή, αν κάποιο παιδί έχει δυνατότητες στο μπάσκετ, προφανώς μπορεί να τα συνδυάσει και τα δύο.
και να είναι πολύ καλός και στα μαθήματα, να είναι πολύ καλός και στο μπάσκετ. Και όταν περάσει στο πανεπιστήμιο, μετά μπορεί να δώσει λίγο περισσότερο έμφαση στο μπάσκετ. Αλλά δεν μπορείς ποτέ να το πεις σταμάτα αυτό. Δεν ξέρεις πώς έρχονται τα πράγματα. Ούτε εγώ πίστευα θα σταματήσω τα 28 μου, 29 μου. Εκεί που πίστευα θα παίζουμε τα 37 μου, στο καλύτερο σημείο. Χρήματα κέρδισες από όλη αυτή την ιστορία. Εντάξει, αυτό δεν είναι καλή ερώτηση που κάνω σιγά, αλλά ναι. Ναι, αλλά είναι μια ερώτηση. Καλά είμαστε. Αυτό. Είναι. Γιατί έπαιξες, αγωνίστηκες, μόχθησες, έφυγες ξαφνικά σε μια πολύ τρυφερή ηλικία. Είναι και αυτό ένα σημαντικό κομμάτι. Όχι, στο ξαναλέω. Δεν έχω παράπονο. Δόξα τω Θεώ, στο ξαναλέω, είναι ότι ό,τι έχω κάνει αυτή τη στιγμή θέλω και το κάνω και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Γιατί βλέπω άτομα και στην ηλικία μου και μεγαλύτερα και μπορεί και μικρότερα που συνήθως κάνουν πράγματα που ποτέ μπορεί να μην τα θέλουν. Δηλαδή να πιέζουν να κάνουν πράγματα. Και εγώ αυτή τη στιγμή χαίρομαι όλα αυτά που κάνω. Αποθυμένο σου έμεινε, δηλαδή, τι εννοώ. Έχεις σκεφτεί ότι ίσως θα μπορούσε να πιεστείς περισσότερο, να πετύχεις περισσότερα πράγματα τα οποία μπορούσες βάσει των προσόντων σου, βάσει των ικανοτήτων σου, τα οποία δεν τα έκανες. Με τον εαυτό σου τα έχεις βάλει ποτέ. Δεν θα το έλεγα. Σίγουρα θα ήθελα να παίξω πολλά παραπάνω χρόνια. Αφού ακόμα και αυτή τη στιγμή που μιλάμε πολλές φορές στο σου λείπει. Μου λείπει, σίγουρα μου λείπει. Ναι. Αλλά νομίζω ότι ο άνθρωπος γεμίζει όταν ξέρει ότι έχει κάνει τα πάντα με τον εαυτό του, ότι έχει δουλέψει σκληρά για να φτάσει κάπου και να φτάσει σε ένα σημείο το οποίο μπορεί να χαίρεται γι' αυτό. Δηλαδή, μπορεί να μην έγινε ο Γκάλιση, ξέρω οποιοδήποτε, ο Τζόρνταν, αλλά πάντως για όλη αυτή την πορεία, επειδή ξέρω πώς ξεκίνησα και πού μπορεί να έφτασα, ξέρω ότι δούλεψα πολύ και ξέρω ότι όλη αυτή η δουλειά. Εμένα με ικανοποιεί. Δηλαδή, χαίρομαι στο γι' αυτό που κατάφερα να κάνω. Δηλαδή, δεν έχω κάτι το οποίο θα ήθελα να γυρίσω πίσω, δηλαδή να γίνω πιο γνωστό ή να γίνω πιο διάσημο ή να κάνω κοινό. Όχι. Δηλαδή, εντάξει, ξεκίνησε μια ακαδημία, θυμάμαι τότε στα 28 μου, στα 27 βέβαια έπαιζα παράλληλα. Αλλά και αυτό το πράγμα το έχω σκεφτεί από τα 17 μου να το κάνω. Δηλαδή, ξέρω ότι όταν σταματήσω. Ίσως είναι ένα βήμα μπροστά δηλαδή. Όχι, ήθελα να ασχοληθώ με αυτό. Δηλαδή, καταπιάστηκες με τον μπάσκετ επαγγελματικά και ήδη σκεφτόσουν το επόμενο βήμα σου. Ναι, γιατί στην Αμερική. Ξεκίνησα να μας βάζαν σαν παίχτες να κάνουμε προπόνηση μικρά παιδάκια. Τα Σαββατοκύριακα είχαν ένα junior program. Και αυτό το πράγμα μου άρεσε. Και το βλέπαν και αυτοί ότι είχα πολύ καλή επαφή με τα παιδιά. Και, δηλαδή, κάνα μια ώρα μετά μου λέει: θα κάνεις δύο, θα κάνεις τρεις, θα κάνεις τέσσερις. Και το χαιρόμουν. Δηλαδή, με γέμιζε αυτό το πράγμα. Μάλιστα. Καλά, στο σήμερα θα πάμε σε λίγο. Ναι. Τώρα, είπες ότι σου λείπει το μπάσκετ. Είναι μια μπάλα εκεί στην άκρη. Μου λείπει, εντάξει. Λοιπόν, θέλω να δω αν το έχεις ακόμη. Για πάμε. Να το προσπαθήσω. Λοιπόν, Νίκο, φτάνουμε στο σήμερα. Είμαστε εδώ μέσα στο κέντρο δημιουργικής απασχόλησης, στο σπιτάκι του Γίγαντα, το οποίο έχεις δημιουργήσει εσύ πριν μερικά χρόνια. Το σήμερα περιλαμβάνει λοιπόν ΓΔΑΠ, περιλαμβάνει και εδώ και αρκετά χρόνια Ακαδημία Μπάσκετ. Ναι. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε την Ακαδημία. Μας είπες πριν ότι ήδη προετοίμαζες το επόμενο βήμα σου με το που πήγες στην Αμερική. Δηλαδή είχες στο μυαλό σου τον επόμενο σταθμό. Ναι, προφανώς. Ήθελα να κάνω κάτι, ήθελα να δώσω κάποια πράγματα στα παιδιά που δεν τα είχα πάρει εγώ, δεν μου τα είχαν δώσει εμένα. Αυτός ήταν ο βασικός στόχος. Αλλά αυτό ενθάρρυνε πολύ το γεγονός ότι είδα στην Αμερική ότι έχω επαφή καλή με τα παιδιά. Δηλαδή, η επαφή συνήθως έρχεται όταν έχεις αγάπη στα παιδιά και ότι θες να τα βοηθήσεις, να τα αναπτύξεις και το ταλέντο τους και σαν άνθρωποι και σαν χαρακτήρα κλπ. Αυτό βγαίνει προς τα έξω. Νομίζω ξεκίνησε μια προσπάθεια η οποία ήταν ξανά, το ξαναλέω πάλι από το μηδέν, με πάρα πολλή δουλειά. Δηλαδή, ξεκινήσαμε, ήμουν ακόμα ενεργός, σαν ακαδημία είχαμε 10 παιδάκια και από όταν έτυχε να σταματήσω λόγω τραυματισμών, άρχισα να γίνομαι πιο ενεργός. Απλά, η διάρκεια του χρόνου έδειξε ότι η εμπιστοσύνη των γονιών ήταν πολύ μεγάλη στο πρόσωπό μου. Πρώτα και μετά σε όλα τα υπόλοιπα άτομα τα οποία με έχουν στηρίξει όλα αυτά τα χρόνια. Βέβαια, όταν ξεκίνησα, ήμουν τελείως μόνος. Δηλαδή, τα πάντα προσπαθούσα να τρέξω μόνος μου. Στο ξαναλέω, πολλές πόρτες ήταν κλειστές.
Δηλαδή δεν ήξερε κανένας, έπρεπε να πείσω ότι κάτι κάνω εδώ γενικότερα. Κάποιοι μπορεί να με έβλεπαν και ανταγωνιστικά γενικότερα. Εγώ δεν έχω ανταγωνισμό και δεν είχα και δεν έχω ποτέ ανταγωνισμό κανέναν. Δηλαδή όλο αυτό το ξεκίνησα για να βάλω και εγώ ένα λιθαράκι σε όλους τους προηγούμενους που έχουν βοηθήσει το άθλημα στην πόλη και βοηθάνε και συνεχίζουν να βοηθάνε. Και δόξα τω Θεώ, φτάσαμε σε ένα σημείο δεν έχουμε αλλάξει όπως ξεκινήσαμε με τις ίδιες αρχές, με τον ίδιο χαρακτήρα, με περισσότερη δουλειά, γιατί συνέχεια μαθαίνουμε. Έχουμε φτάσει τώρα να φτάνουμε σε ένα σημείο και να φτάνουμε στο 10ο χρόνο. Και για να έχεις διάρκεια 12 χρόνια, προφανώς κάτι πρέπει να έχεις κάνει καλά, κάτι δεν έχουμε αλλάξει ούτε, σας ξαναλέω. Δηλαδή, ξεκινήσαμε από το μηδέν, δεν σηκώσαμε ποτέ τηλέφωνο να πεις ότι έλα σε εμάς γιατί αυτή δεν είναι καλή ή οτιδήποτε. Όποιος ήθελε, ερχότανε, προσπαθούσαμε να το βοηθήσουμε. Με κάποιους μπορεί να μην ταιριάζαμε κιόλας, ο καθένας σίγουρα δεν μπορεί να ταιριάξει με όλο τον κόσμο. Προφανώς. Μπορεί κάποιοι να ήθελαν κάτι άλλο, μπορεί κάποιοι. Ναι. Αλλά αυτή τη στιγμή, χωρίς να είμαστε, ξαναλέω, δηλαδή είμαστε μια ακαδημία η οποία έχει ομάδα Α τοπικό. Και προσπαθούμε σιγά σιγά να χρησιμοποιούμε όλο και περισσότερα παιδιά δικά μας. Δεν είναι εύκολο, αλλά έστω παιδιά νεαρής ηλικίας. Και κάποια στιγμή αυτός ο στόχος να έχουμε μόνο πιτσιρίκια, ας πούμε. Έχω μάθει πάντως ότι τα παιδιά πίνουν νερό στο όνομά σου. Αυτό πώς το έχεις καταφέρει? Δεν ξέρω αυτό. Δεν ξέρω. Εσύ το ξέρεις αυτό, γιατί εσύ ακούς γενικότερα. Εγώ προσπαθώ να είμαι αφεντικός. Αυτό που είμαι, αυτό προσπαθώ να βγάλω. Όταν... Παίζει ρόλο ότι κέρδισες πολλά και σε τεχνογνωσία από την Αμερική, από την τριετή σου παρουσία εκεί? Νομίζω... Γιατί είπες νωρίτερα ότι είχες μπει σε μια τέτοια διαδικασία. Ναι. Σίγουρα, στο ξαναλέω, όλη η πορεία μου και όλες οι γνωριμίες που έχω κάνει με έχουν βοηθήσει πάρα πολύ. Mm-hmm. Γιατί έχουν έρθει κόσμος, δηλαδή μπήκαμε στη διαδικασία να φτιάξουμε τον Dugas, να κάνουμε τον Dugas Basketball Camp. Ενώ είχαμε ήδη 4-5 χρόνια λειτουργία χωρίς να έχουμε κάνει camp. Δηλαδή θέλαμε να κάνουμε κάτι το οποίο θα είναι ξεχωριστό, θα είναι διαφορετικό. Και νομίζω το πετύχαμε, γιατί δεν έρχονται κάθε μέρα εύκολα Αμερικανοί προπονητές εδώ. Γενικότερα προσπαθούμε να κάνουμε πολύ σταδιακά βήματα και να είμαστε αφεντικοί, να προσπαθούμε να βοηθήσουμε τα παιδιά να εξελιχθούν όσο το δυνατόν περισσότερο. Στο ξαναλέω, ο στόχος δεν είναι να φτάσουμε επαγγελματικά, τώρα σε επαγγελματικό επίπεδο ομάδας να φτάσουμε Α1 κτλ. Αλλά προσπαθούμε να βγάλουμε προφανώς αθλητές να φτάσουν Α1. Αν και εφόσον έχουν τα κατάλληλα προσόντα, την διάθεση να δουλέψουν και να έχουν όλο αυτό το πακέτο που χρειάζεται. Τώρα, από την ακαδημία τη δική σου πάντως, πέρασε και ο Λευτέρης ο Ματζούκας, ο οποίος αγωνίζεται τελευταία χρόνια στον Προμηθέα. Και, Λευτεράκης, ναι. Και είναι ένα βήμα πριν από, ένα βήμα από τη μεταγραφή του στον Ολυμπιακό πλέον. Αισθάνεσαι δικαιωμένος, αισθάνεσαι υπερήφανος από αυτή την εξέλιξη του συγκεκριμένου αθλητή? Πάρα πολύ. Είχαμε γενικά με το συγκεκριμένο παιδί και με την οικογένεια είχαμε μια εξαιρετική σχέση, είχαμε μια φοβερή συνεργασία. Και νομίζω όλο αυτό το πράγμα που έχει πετύχει ο Λευτέρης δεν το έχει πετύχει τυχαία. Δηλαδή, αν είχε ένα, μέχρι στο 5 έως το 10 ταλέντο, 5, δηλαδή ξέρω ότι έχει δουλέψει πάρα πολύ. Το ξέρω γιατί τον είχα από το δημοτικό, από πολύ μικρή ηλικία, πολλά χρόνια εδώ. Και ξέρω ότι ήταν πολύ αφοσιωμένος σε αυτό που έκανε. Οι γονείς τον στηρίζανε απίστευτα. Και δεν είναι τυχαίο που είναι αυτή τη στιγμή εκεί πέρα. Και το εύχομαι να φτάσει όσο πιο ψηλά. Όσο πιο ψηλά φτάσει, τόσο πιο πολύ χαρούμενο να είμαστε κι εμείς και νομίζω και όλοι οι Γιαννιώτες πλέον. Mm-hmm. Τώρα, αυτή η ενασχόληση με τα παιδιά μέσω της Ακαδημίας, πέρα από το ότι σε γέμιζε, όπως φαίνεται, σου άνοιξε τους ορίζοντες να κάνεις και κάτι άλλο για να φτάσουμε εδώ που καθόμαστε σήμερα. Ναι. Γιατί έχεις φτιάξει ένα υπέροχο χώρο εδώ, γεμάτος χρώματα, ιδανικός χώρος για να έρθουν μικρά παιδιά. Νομίζω ότι είναι και αυτό συνέχεια του προηγούμενου βήματος ή ναι, προέκυψε τελείως διαφορετικά? Όχι, ακριβώς συνέχεια, πολύ σωστά το είπες. Και ξέρεις, όταν ασχολείσαι με πολύ μικρές ηλικίες, για να είσαι επιτυχημένος, πρέπει να αισθάνεσαι και εσύ παιδί και να το νιώθεις αυτό το χώρο. Όλος αυτός ο χώρος έγινε με γνώμονα το πώς θα το βλέπει και πώς θα χειρόταν ένα παιδί. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή που αισθάνομαι από παιδί και μου άρεσε όλο αυτό το πράγμα, ήθελα να το δώσω και στα παιδιά. Εδώ δεν είναι απλά ένας χώρος παρκαρίσματος παιδιού. Εδώ πράγμα γίνονται. Έχουμε αξιόλογους δασκάλους και γίνονται πράγματα. Δηλαδή, με το που τα αφήσει ένας γονιός στο παιδί, θα κάνουν μαγειρική, χειροτεχνίες. Γενικότερα, άμα δεις, έχουμε 5-6 διαφορετικές αίθουσες. Και φέτος πήραμε και αυτόν τον χώρο που είναι πολύ πιο ιδανικός και για πάρτι και για οτιδήποτε. Mm-hmm. Αλλά το μεγαλύτερο προνόμιο που έχουμε σαν χώρο είναι η Ελληνοπούλα. Γιατί πολλά πράγματα μέσα στο καλοκαίρι τα κάνουμε εκεί. Δηλαδή το μπάσκετ, το ποδόσφαιρο. Εξωτερικό χώρο. Στον εξωτερικό χώρο.
είτε κολύμβει ακόμα και κολυμπητήριο. Και νομίζω έχουμε ένα γεμάτο πρόγραμμα, υπερπλήρης, και είναι ίσως από τους μεγαλύτερους χώρους αυτή τη στιγμή, νομίζω, στα Γιάννενα. Το σπιτάκι και... του Γίγαντα, η ονομασία πώς προέκυψε, από το γεγονός ότι ο Νίκος Ντόγιας είναι ο αγαθός Γίγαντας? Εντάξει, ναι, μπορεί να το πεις και έτσι, δεν ξέρω, αγαθός, αλλά. Ξέρεις ποιο λέγανε αγαθό Γίγαντα? Το Τσατσέγκο. Τσατσέγκο και Αργύρη Καμπούρη. Και Αργύρη Καμπούρη. Ο Άιμος, ο Φίλιππος Συρίγος τον έχει βαφτίσει έτσι. Σωστό, σωστό. Όντως, και ακόμα πρέπει να είναι. Ναι. Και ναι, νομίζω και εδώ αγκάλιασαν οι γονείς πάρα πολύ την προσπάθεια από την πρώτη μέρα. Και εντάξει, αυτό μας χαροποιεί, γι' αυτό ακριβώς πήραμε και το δίπλα χώρο και προσπαθούμε να το εξελίξουμε όσο περισσότερο γίνεται. Mm-hmm. Και γενικότερα, εντάξει, υπάρχει μια δημιουργική τάση και ελπίζουμε να κάνουμε κι άλλα. Αυτό φαίνεται, δηλαδή με γυμνό μάτι. Ο Νίκος Ντούγιας πλέον έχει κατασταλάξει. Τον βρίσκουμε παντρεμένο, 3 παιδιά. Mm. Αυτά τα ανέμελα εφηβικά και μετεφηβικά πάρτι στην Αμερική έχουν παρέλθει ανεπιστρεπτή σίγουρα. Εντάξει, ναι. Τώρα έχεις κάνει πράγματα και πολύ προσεκτικά επαγγελματικά βήματα. Τα όνειρά σου φιλοδοξίζει για το μέλλον. Τα παιδιά σου τα βλέπεις σε μερικά χρόνια με αθλητές. Θέλεις να τα βάλεις στον αθλητισμό. Ποια ναι, είναι τα όνειρά σου? Προφανώς τους θέλω αθλητές, αλλά δεν τους θέλω πρωταθλητές. Δεν θέλω να κάνουν. Δεν θα ήθελα μέσα μου να ασχοληθούν πολύ έντονα με τον πρωταθλητισμό, με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Ειδικά στις μέρες. Επειδή το έχεις βιώσει εσύ και. Ναι, το έχω βιώσει και δεν θέλω να. Αλλά το μόνο πράγμα που με νοιάζει, θέλω να αθλούνται, θέλω να είναι ευτυχισμένα και θέλω να είναι καλά παιδιά. Τώρα από εκεί και πέρα δεν χρειάζεται να είμαστε όλοι επιστήμονες, ούτε θα γίνουμε όλοι επιστήμονες, ούτε θα γίνουμε όλοι κορυφαίοι. Ούτε, δηλαδή, εντάξει, ο καθένας μπορεί να γίνει επιτυχημένος στο κομμάτι του. Και η επιτυχία δεν είναι απαραίτητα ότι πρέπει να είναι αποδεχτεί από όλο τον κόσμο. Εσύ μπορεί να κάνεις αυτό που θες να σε γεμίζει, μπορεί να μην σε ξέρει κανένας και να είσαι ο πιο επιτυχημένος άνθρωπος της γης. Και κάπως έτσι θέλω να τα δω. Θέλω να κλείσω με μια τελευταία ερώτηση. Έχω δει πολλές φορές από τοποθετήσεις σου, ποσταρίσματα που κάνεις στα social media. Είσαι ένα βαθιά θρησκευόμενο άτομο και είπες στην αρχή αυτής της κουβέντας που είχαμε ότι η οικογένειά σου ήταν βασικός παράγοντας που βοήθησε στην εξέλιξή σου και στον τρόπο που είδες τα πράγματα και στο πώς εσύ έφτασες σε να παίξεις και επαγγελματικά. Πιστεύεις ότι η πίστη σου είναι ο άλλος πυλώνας που σε βοήθησε εξίσου σημαντικά για να φτάσεις στο σήμερα? Με στήριξε, απίστευτα. Και το βασικό είναι ότι εμένα ποτέ δεν με πίεσαν οι γονείς μου να πιστέψουν ή να οτιδήποτε. Αυτό που είπα πριν, ότι αυτό προσπαθώ να κάνω και σαν δάσκαλος στην Ακαδημία και στο ΚΔΑΠ και σαν γονιός και σαν οτιδήποτε. Δηλαδή, οι γονείς μου, παρόλο που δεν είχαν πτυχίο πανεπιστημίου, τουλάχιστον προσωπικά νιώθω ότι με παιδαγώγησαν με τη στάση τους και με τον τρόπο το οποίο αντιμετώπιζα τα πράγματα. Δηλαδή, δεν μου είπε ο πατέρας μου μη γίνεις απατεώνας. Έβλεπε ο πατέρας μου δεν ήταν απατεώνας. Δηλαδή, έβλεπα ότι προσπαθούσε να αγχωνόταν να εξυπηρετήσει τον κόσμο με αυτούς που ερχόταν στις συναλλαγές, να μην χρωστάει, να μην. Όλα αυτά παίξαν όλα. Έβλεπα τη μάνα μου, ας πούμε, που άναβε το καντήλι, έκανε την προσευχή της, πήγε στην εκκλησία. Δηλαδή, εντάξει. Και όλο αυτό με επηρέασε. Με επηρέασε και προφανώς. Και αυτό είναι το βασικότερο από όλο. Ότι ένα παιδί κάποια στιγμή μπορεί να του μιλάς, μπορεί να του πεις διάφορες ορμήνιες, όπως λέγανε οι παλιοί κτλ. Αλλά όταν αυτό το πράγμα δεν αντικατοπτρίζεται σε σένα, είναι σαν να είναι κούφια λόγια. Άρα το μεγαλύτερο παράδειγμα που μπορούμε να δώσουμε όλοι μας και γονείς και δάσκαλοι στα παιδιά μας είναι το ίδιο μας το παράδειγμα. Όταν αυτός, όταν εμένα με βλέπει ότι δεν θα πω κακή κουβέντα ούτε για τον αντίπαλο, ούτε για τον ένα ή τον άλλο κτλ. Αυτό χωρίς να το καταλαβαίνει, προφανώς σίγουρα τον επηρεάζει. Άμα βλέπω όμως να το πω και να δεις, δεν είναι καλό να λέμε κακά λόγια για τους αντιπάλους κτλ. Και να βρει να τους βρίζω από το πρωί μέχρι το βράδυ, δεν θα μου πει αυτός μας δουλεύει. Δηλαδή, αυτό δεν είναι δασκαλία. Άρα είσαι αυθεντικός, αυτό λες. Πώς? Είσαι αυθεντικός. Προσπαθώ. Δηλαδή αυθεντικός όσο προσπαθεί να είναι κάποιος. Είναι η εποχή δύσκολη. Mm-hmm. Είναι η εποχή δύσκολη. Ξέρεις, δηλαδή αυτή τη στιγμή έχουμε φτάσει στα όρια και στα. Μέχρι και οι αξίες είναι σε μια λεπτή κόκκινη γραμμή. Δεν ξέρεις ποτέ. Δηλαδή, απλά είναι, πλέον κάνεις αγώνα για να παραμείνεις αυθεντικός. Ωραία. Κλείνουμε με ένα μήνυμα. Ναι. Θέλω να στείλεις ένα μήνυμα στα μικρά παιδιά, τα οποία μπορεί να σε παρακολουθούν, που θέλουν είτε να ξεκινήσουν τον αθλητισμό, είτε να κάνουν κάτι άλλο στη ζωή τους. Τι θα τα συμβούλευες εσύ? Ότι βασικά να επιλέξουν το άθλημα που αγαπούν και να, αν επιλέξουν το άθλημα που τα αγαπούν, να προσπαθήσουν μέσα από αυτό να κάνουν τα όνειρά τους πραγματικότητα όσο πιο έντιμα και καθαρά μπορούν. Τι σημαίνει ότι μπορώ εγώ να κάνω τα όνειρά μου πραγματικότητα και να πατήσω επιπτωμάτων, δηλαδή να θάψω όλους τους υπόλοιπους, όλους τους προηγούμενους και να πω εντάξει, αλλά τσαμένα εγώ είμαι καλύτερος.
Έφτασα στο βουνό, έγινε ο καλύτερο, αλλά από κάτω έχω συντρίμια. Το θέμα είναι πώς μπορείς να χτίσεις κάτι πολύ ουσιαστικό και πολύ σωστό δίπλα από όλο το υπόλοιπο, ό,τι αυτό μπορεί να συνεπάγεται. Και αν μπορείς να βρεις και μιμητές να σε ακολουθήσουν και να βοηθήσεις και παιδιά και να βοηθήσεις και κόσμο και να μπορείς, ας πούμε, να κάνεις τον όνειρά σου πραγματικότητα. Νίκο Ντούκια, σε ευχαριστώ πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ.